αυτό που είχα ακούσει εγώ μέχρι τα 19 μου που σας έλεγα ήταν μια ελληνοκυπριακή διοίκηση. Έτσι λέγεται στα τουρκικά, ακόμα και τώρα δυστυχώς. Γι' αυτό και αυτό το βιβλίο ήταν κάτι πολύ πολύτιμο για τους Τούρκους, εγώ πιστεύω. Για κάποιους ίσως θα ήταν ένα πρώτο βήμα, για κάποιους μπορεί να είναι λίγο, σε κάποιους είναι ένα μικρό σοκ. Εντάξει, για κάποιους είναι κάτι που περίμεναν τόσα χρόνια. Αλλά νομίζω για όλους τους Τούρκους θα είναι ένα μεγάλο βήμα. Να ακούμε κάτι από την άλλη πλευρά, τι έγινε, για να καταλάβουμε τι έγινε. Γιατί πάντα είναι ένα μυστήριο αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχουμε τις πληροφορίες, αλλά αυτές τις πληροφορίες δεν είναι λογικές. Κάποιο κομμάτι πρέπει να τα ενώσουμε εμείς και δεν ενώνουμε και εύκολα. Και έτσι κι εγώ λάτρεψα όταν μου είπαν για αυτό το βιβλίο την ιδέα να προσφέρω κάτι κι εγώ στην απόδοση της λογοτεχνίας της Κύπρου, με το να μεταφέρω τη φωνή